Θα θέλαμε να μας πείτε δύο λόγια για τη μεγάλη αυτή εκπαιδευτική διαδρομή, ιστορική διαδρομή, τα 140 χρόνια του κολεγίου. Το Αμερικάνικο Κολέγιο Ελλάδας ιδρύθηκε το 1875 στην Σμύρνη, στην ελληνική τότε Σμύρνη της Μικρασίας. Και ιδρύθηκε από Αμερικανίδες ιεραποστόλους, οι οποίες το ίδρυσαν με σκοπό να προσφέρει μόρφωση, εκπαίδευση σε κορίτσια, ανήπαντρα βέβαια, κάτι που ήταν για την εποχή η εκπαίδευση για τις γυναίκες άγνωστη λέξη. Και το 1922, με την καταστροφή της Σμύρνης, μεταφυτέθηκε στην Ελλάδα, όπου με διάταγμα του Ελευθερίου Βενιζέλου τότε, τους χορηγήθηκε ένα κτίριο στο Παλαιό Φάληρο για να συνεχίσουν το έργο τους και στη συνέχεια το ελληνικό, το γνωστό ελληνικό που ήταν το Αμερικάνικο Κολέγιο Θηλαίων. Μέσα σε αυτά τα 140 χρόνια, τα οποία γιορτάζουμε σήμερα, όπως καταλαβαίνετε, το Αμερικάνικο Κολέγιο Ελλάδας εξελίχθηκε σε αυτό που είναι σήμερα ένας εκπαιδευτικός οργανισμός που καλύπτει και τις τρεις βαθμίδες της εκπαίδευσης, την μέση, την ανώτερη και την μεταπτυχιακή, μέσω των τριών ενωτήτων, των τμήματων του ξεχωριστών, το Γυμνάσιο Λύκειο, το Pierce, το προπτυχιακό και μεταπτυχιακό κολέγιο Ντιρί και το Alba, μεταπτυχιακό Business School. Μια πολύ σύντομη, ένα πολύ σύντομο περίληψη και ανακεφαλαίωση του τι έχει αυτής της διαδρομής είναι ότι παραμένει σταθερό σε αυτή την πρώτη αποστολή, αυτό που λέμε το mission και το σκοπό ύπαρξής του και ίδρυσής του στη συνέχεια, που είναι να προσφέρει αξία στην εκπαίδευση και στην παιδεία των μαθητών και φοιτητών του, τέτοια που να τους κάνει να διαμορφώσουν μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα και κυρίως να γίνουν σήμερα πια παγκόσμιοι πολίτες αξίας και επίπεδου. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική έννοια, ιδιαίτερα στο χώρο, αυτό που είπατε, οι παγκόσμιοι πολίτες, ιδιαίτερα στο χώρο της ανώτατης εκπαίδευσης, όπου βλέπουμε να υπάρχουν κάποιες πολύ σημαντικές μεταβολές. Για παράδειγμα, οι νέες τεχνολογίες έρχονται να παίξουν ένα σημαντικό ρόλο και να μεταβάλουν οριζόντια την ανώτατη εκπαίδευση. Το ίδιο και μπορεί να υποστηρίξει κανείς και για τα κοινωνικά δίκτυα, ότι έχουν και αυτά ένα σημαντικό ρόλο. Επίσης υπάρχει μια σημαντική μεταβολή στο κομμάτι της ευκολίας μετακίνησης, ας πούμε, των σπουδαστών φοιτητών στο ευρωπαϊκό, μέσα στην Ευρώπη ή και ευρύτερα ακόμα. Πώς αλλάζουν αυτά, πώς διαμορφώνεται πλέον το νέο εκπαιδευτικό περιβάλλον με αυτές τις αλλαγές? Το είπατε και πάρα πολύ σωστά, είναι παγκόσμιο, όπως είναι παγκόσμιες πια οι κοινωνίες και παγκόσμια τα έθνη. Δεν θα μπορούσε λοιπόν παρά η παιδεία, ο θεσμός της εκπαίδευσης, να μην ακολουθεί και για να μην πω και να πρέπει να πρωτοπορεί κιόλας σε αυτές τις θεμελιώδεις αλλαγές που είναι και, μπορώ να πω, και σαρωτικές σήμερα, γιατί ακριβώς λόγω της ανάπτυξης τεχνολογίας και ειδικά τα τελευταία 40 χρόνια, οι ταχύτητες πια αλλαγής είναι αστραπιαίες. Οπότε, εάν δεν προσαρμόζεται και δεν ανταποκρίνεται σε αυτές τις ταχύτητες, σε αυτούς τους ρυθμούς αλλαγών, η εκπαίδευση, που είναι ένας ιερός θεσμός του πολιτισμένου κόσμου, δεν μπορεί πραγματικά να μιλάμε για μια ανταπόκριση τέτοια στις αυτές τις προκλήσεις των καιρών μας. Ειδικά όσον αφορά το κολέγιο, θέλω να εστιάσω τώρα σε κάποια ιδιαιτερότητα της φύσης του, που νομίζω έχει παίξει καθοριστικό ρόλο ακριβώς σε αυτό που είπατε, και να μπορεί να αλλάζει και να εξελίσσεται και να αναπτύσσεται. Και θέλω να εστιάσω σε αυτό γιατί είναι λίγο κάτι άγνωστο στην Ελλάδα ακόμα.
Είναι ιδιωτικός εκπαιδευτικός οργανισμός, αλλά είναι μη κερδοσκοπικός. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Υπάρχει εδώ μία αντίφαση. Δεν υπάρχουν ιδιοκτήτες, δεν υπάρχουν επιχειρηματίες, δεν υπάρχουν μέτοχοι. Ο μη κερδοσκοπικός εκπαιδευτικός οργανισμός διοικείται κατά το αμερικάνικο μοντέλο, πάνω στο οποίο είναι αναπτυγμένο το κολέγιο. Διοικείται από ένα τμήμα, από ένα συμβούλιο επιτρόπων, το Board of Trustees όπως λέγονται, οι οποίοι είναι 25 σε εμάς, ανεξάρτητα άτομα, σημαντικότατες προσωπικότητες από διάφορους κλάδους και από την παιδεία, δηλαδή πανεπιστημιακή, αλλά και από πολλούς επιχειρηματικούς κλάδους, οι οποίοι διοικούν στο ανώτατο επίπεδο, βέβαια, όχι στο καθημερινό, το κολέγιο, και η ευθύνη τους είναι να προσέχουν και να μεριμνούν για την πάρα πολύ καλή απόδοση αυτού του κληροδοτήματος από το οποίο ζει το κολέγιο και για το να μπορούν να συγκεντρώνουν τα απαιτούμενα έσοδα, διότι σαφέστατα το κόστος λειτουργίας του κολεγίου αυτού δεν καλύπτεται από τα έσοδα τα οποία προέρχονται από τα δίδακτρα. Το ακόμα πιο συγκλονιστικό, αν θέλετε, κατά τη γνώμη μου, είναι ότι οι μεγαλύτεροι δωρητές του κολεγίου είναι αυτοί οι ίδιοι οι trustees. Φέρνουν οι ίδιοι προσωπικά, όχι μόνο δουλεύουν αμυστοί, αλλά φέρνουν προσωπικά δωρεές που στη συνέχεια καλύπτουν και τα έξοδα και το λειτουργικό κόστος, αλλά στη συνέχεια μοιράζονται σαν οικονομική υποστήριξη και υποτροφίες στους φοιτητές μας. Αυτό λοιπόν το σύστημα διοίκησης, αλλά και στη συνέχεια η φύση του μη κερδοσκοπικού εκπαιδευτικού οργανισμού μας έχει φέρει στο σημείο σήμερα να βλέπουμε ρυθμούς ανάπτυξης πάρα πολύ σημαντικούς μέσα σε αυτή την οικονομική κρίση και ταυτόχρονα και παράλληλα, και μπορώ να πω και συνεπώς, να μπορούμε να στηρίξουμε τους φοιτητές μας και τους μαθητές μας πάρα πολύ σημαντικά, οικονομικά. Θα ήθελα να μου πείτε δύο λόγια σε σχέση με αυτό το θέμα. Ένα, τι σημαίνει η οικονομική στήριξη απέναντι στους φοιτητές σας, τι σημαίνει υποτροφίες απέναντι στους φοιτητές σας. Θα ξεκινήσω από το νούμερο το οποίο δόθηκε σαν τέτοια οικονομική στήριξη και υποτροφίες πέρυσι και πρόπερσι, που είναι 3 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά τα 3 εκατομμύρια ευρώ αποδόθηκαν με τη μορφή, σαν οικονομική στήριξη στους φοιτητές μας και μαθητές, με τη μορφή ακαδημαϊκών υποτροφιών καταρχήν, δηλαδή υποτροφιών βάσει επίδοσης και συγκεκριμένα για τους φοιτητές βάσει του απολυτηρίου, του βαθμού απολυτηρίου. Οπότε μπορεί να έχει μια οικονομική στήριξη, μια ακαδημαϊκή υποτροφία της τάξης του από 25% έως και 75%, ακόμα και 100% μείωσης των διδάκτρων, υποτροφία δηλαδή, ακαδημαϊκή. Επίσης, υπό τη μορφή οικονομικής στήριξης, εφόσον αποδεδειγμένα υπάρχει τέτοια αδυναμία πληρωμής των διδάκτρων και που ο φοιτητής οφείλει, εφόσον λάβει αυτή την οικονομική υποτροφία, να διατηρεί ένα μέσο επίπεδο στις επιδόσεις του, στη βαθμολογία του, ένα μέσο όρο, και υπάρχουν βέβαια και οι διάφορες υποτροφίες από κληροδοτήματα, από άτομα ή από οργανισμούς που συμπληρώνουν αυτό το σύνολο της οικονομικής στήριξης. Αρκεί να σας πω ότι το 85% αυτών που αιτούνται οικονομική στήριξη, υποτροφίες, το λαμβάνουν. Επίσης, αυτό καταλήγει στο ότι το 40% των φοιτητών μας κατά κάποιο τρόπο λαβαίνουν μια οικονομική στήριξη.
Μάλιστα. Αυτό καταλαβαίνετε ότι έχει μεγάλη σημασία και αποδεικνύει και το κοινωνικό πρόσωπο και την κοινωνική και την αποστολή, αν θέλετε, αυτού του ιδιωτικού κατά τα άλλα εκπαιδευτικού οργανισμού. Θα ήθελα επίσης να μας πείτε 2 λόγια για το διπλό πρόγραμμα που έχετε, που δίνεται δυνατότητα σε φοιτητές ΑΕΗ, σε ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, να σπουδάσουν παράλληλα και στον ΤΥΡΗ, διορθώστε με αν κάνω λάθος, και μετά να έχουν προοπτικές μεταπτυχιακής εκπαίδευσης. Ναι, αυτό είναι ένα πραγματικά μοναδικό πρόγραμμα, το οποίο το αναπτύξαμε πάρα πολύ τα 2-3 τελευταία χρόνια και ειδικά φέτος το είδαμε ακόμα περισσότερο να έχει εξαιρετική απήχηση και εξαιρετική επιτυχία. Τι σημαίνει? Υπάρχει μια συνεργασία ακριβώς στις υποτροφίες, μια πολύ ενεργή τέτοια συνεργασία με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το οποίο Ίδρυμα και μαζί με το Κολέγιο δίνει υποτροφίες σε φοιτητές αριστούχους ή εν πάση περιπτώσει φοιτητές των οποίων ο μέσος όρος των σπουδών τους, της βαθμολογίας των σπουδών τους είναι πάνω από 7, να διεκδικήσουν μια υποειδικότητα, μια υποτροφία, για να πάρουν μια υποειδικότητα στις κυρίως σπουδές τους από το degree. Ένα minor, όπως λέμε, degree. Υπάρχουν και αρκετοί οι οποίοι κάνουν και το πλήρες πρόγραμμα που οδηγεί σε bachelor. Αυτό αυτομάτως σημαίνει ότι υπάρχει, αν θέλετε, μία ενσωμάτωση ενός δυναμικού φοιτητών πολύ ψηλού ακαδημαϊκού επίπεδου, που απολαμβάνουν ταυτόχρονα όλες τις ευκαιρίες που έχουν οι full-time φοιτητές του ΔΥΡΗ και όπως ευκαιρίες study abroad, δηλαδή σπουδών, εξαμηνιαίων σπουδών σε πανεπιστήμια με τα οποία εμείς συνεργαζόμαστε κορυφαία του εξωτερικού. Επίσης, στις υποτροφίες, ευκαιρίες στο πρόγραμμα υποτροφιών. Επίσης, θέσεις εργασίας μέσω πρακτικής εξάσκησης στις εταιρείες που χορηγούν τέτοια προγράμματα, πάρα πολλές και πολυεθνικές μεγάλες εταιρείες στο Κολέγιο. Και είναι πραγματικά ένα εξαιρετικό πρόγραμμα που έχει ταυτόχρονα ωφέλη, πιστεύουμε, και για τους φοιτητές και κατ' επέκταση για την δημόσια εκπαίδευση, αλλά και για εμάς που καλύπτουμε αυτό το χώρο της ιδιωτικής. Για να το πούμε έτσι λίγο πιο απλά, αλλά νομίζω ότι ενδιαφέρει και τον κόσμο ιδιαίτερα. Επειδή δεν είναι εύκολο ένας Έλληνας φοιτητής να βρεθεί σε αμερικανικά ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα από τον ΤΥΡΗ, είτε μέσα από αυτή την ευκαιρία που μόλις περιγράψατε, αλλά είτε ως φοιτητής του ΤΥΡΗ, ενδέχεται να έχει αυτή τη δυνατότητα, δηλαδή να συνεχίσει τις σπουδές του. Βεβαίως. Και όχι απλά ενδέχεται με πάρα πολύ σοβαρές πιθανότητες. Ξεκινώντας, σας είπα, και από το πρόγραμμα Study Abroad, αυτό είναι ένας θεσμός διεθνής, που είναι αυτό που λέμε και η ανταλλαγή των φοιτητών. Υπάρχουν φοιτητές από αυτά τα πανεπιστήμια με τα οποία συνεργαζόμαστε, είναι περίπου 30 τον αριθμό, από τα κορυφαία της Αμερικής και της Ευρώπης και άλλα αμερικανικά κολέγια της Ευρώπης και πανεπιστήμια από τη Μέση Ανατολή, από 28 διαφορετικές εθνικότητες, ακόμα και από την Κίνα, από την Κορέα, την Νότιο Κορέα. Υπάρχει λοιπόν αυτή η δυνατότητα στους φοιτητές να κάνουν εξάμηνα, κρατώντας όμως τα δίδακτρα του ΔΥΡΗ και τα μειωμένα κιόλας εφόσον έχουν λάβει υποτροφία, και να κάνουν εξάμηνα τέτοια σε αυτά τα πανεπιστήμια και στη συνέχεια θα μπορούν πολύ πιο εύκολα να διεκδικήσουν και μια θέση για μεταπτυχιακό πρόγραμμα. Και παράλληλα να κάνουν και πρακτική εξάσκηση στον τόπο αυτού του πανεπιστημίου όπου θα κάνουν το εξάμηνό τους, το Study Abroad, ή και ολόκληρο χρόνο καμιά φορά, να κάνουν πρακτική εξάσκηση σε κάποια εταιρεία η οποία στην αποφοίτησή τους συχνότατα τους προσφέρει πλέον και εργασία.